Αυτόσουν φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νυν δια της επιφυτίσεως του Αγίου Σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Αυτόσουν φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νυν δια της επιφυτίσεως του Αγίου Σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Και νυν δέσποτα, αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύμα Σου το Αγίο. Δώσ' πάση της θεαπτωμένης, της τεχριωμένης, της τε μεταλαμβάνουσιν των αγιασμών, την ευλογίαν, την κάθαρσιν, την υγείαν. Και σώσον, Κύριε, τους δούλους Σου, τους πιστούς άρχοντας ημών, και φύλαξον αυτούς υπό την σκέπην Σου εν ειρήνη. Υπόταξον υπό τους πόδας αυτών πάντα εχθρών και πολέμιων, χάρη σε αυτής τα προσωτηρίαν αιτήματα και ζωήν την αιώνιον. Μνήστητη, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού και παντός του Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας και παντός ιερατικού και μοναχικού τάγματος και του περιεστώτος λαού και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων αδελφών ημών και ελέησον αυτούς και ημάς κατά το μέγα Σου έλεος. Είναι και δια στοιχείων και δια αγγέλων και δια ανθρώπων και δια ορωμένων και δια οράτων, δοξάζεται Σου το Πανάγιον όνομα, το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Κλείνον, Κύριε, το ου Σου και επάκουσον ημών. Ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντας ημάς, τους δια της κλήσεως του εαυτόν αφιένους, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα, και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού Σου, δια της του ύδατος τούτου μεταλήψεώς τε κεραντισμού, και γενέστο ημίν, Κύριε, εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Σιγαρή ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο Σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό Σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όλοι μαζί, εν Ιορδάνη βαπτιζομένου Σου, Κύριε, εις της τριάδος εφανερώθην προσκύνησης του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ Αργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξα.
Διορθάνει βαπτιζομένους σου, Κύριε, ειν της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, ουραγεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, βεβαίων του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξασι. Σημειώθη εφήμα